Κάποτε στο πρώτο βίντεο μου, οι μαθητές μου καθόμουν στη στάση αυτοσυγκέντρωσης. Είχατε δει στο βίντεο ότι μου ρίχνουν γουρθίες αριστερά στα πλευρά, δεξιά και χτυπήματα με σανίδι. Και αυτά τα παρεξηγήσατε. Τα κατέχουν και δάσκαλοι στην Ελλάδα, ακόμη και στο καράτε, που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους. Και πήγανε από την τεχνική στην τέχνη και από την τέχνη στη φιλοσοφία, η οποία είναι τρόπος ζωής. Είτε το καράτε είτε το κουνγκ-φου, αυτά τα ανατολίτικα συστήματα δεν επινοήθηκαν για να σκοτώσουν τον αντίπαλο. Επινοήθηκαν πάνω στην αυτοάμυνα. Είναι ένα δόπαλο από το σύστημα το φιλιππινέζικο, το Κάλι. Βλέπετε πόσο γρήγορα και χωρίς να αυτοσυγκέντρωση πλέον, μετά από χρόνια, μπορώ να κάνω χτυπήματα. Βλέπετε. Θα κάνω τώρα ένα χτύπημα στο νόμο αυτόνυτο. Ακόμη ένα. Ωραία. Πάμε στη στάση του αλόγου. Είναι μπλοκ, χτύπημα, καταιγισμός, γροθιές, σαολπίν ή καράτε. Όπως βλέπετε, έλα λίγο κοντά σε παρακαλώ, μπλοκάρω σίδερα και χτυπάω σάκο με άμμο. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Δείξε το σάκο. Αυτό το σάκο το χρησιμοποιούν και τους στόχους με τα σφουγγαράκια, μόνο τα παιδάκια.